Καλώς ήλθατε στο βίντεο εκμάθησης του Coco Tool στο Excel. Το Coco Tool είναι το εργαλείο υπολογισμού ανθρακικού αποτυπώματος εμπορικών επιχειρήσεων που δημιουργήθηκε από την Εθνική Συνομοσπονδία Ελληνικού Εμπορίου. Το πρώτο φύλλο επεξεργασίας περιλαμβάνει πληροφορίες σχετικά με το εργαλείο και πώς χρησιμοποιείται. Οι οδηγίες χρήσης βοηθούν το χρήστη να συμπληρώσει σωστά κάθε έναν από τους 7 πίνακες που ακολουθούν στα επόμενα φύλλα επεξεργασίας. Οι οδηγίες αυτές επαναλαμβάνονται σε κάθε φύλλο κάτω από τον τίτλο του πίνακα. Το δεύτερο φύλλο επεξεργασίας έχει τίτλο «Ηλεκτρικές συσκευές». Εδώ εισάγουμε τον αριθμό των ηλεκτρικών συσκευών που λειτουργούν στο κατάστημα. Ας υποθέσουμε για παράδειγμα ότι σε ένα εμπορικό κατάστημα λειτουργεί ένα μικρό ψυγείο με κατάψυξη, ένας μικρός θερμοσύφωνας, ένα λάπτοπ, ένας εκτυπωτής φαξ, μία ηλεκτρική σκούπα και μία καφετιέρα. Μετά από κάθε εισαγωγή πατάμε Enter, έτσι ώστε οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα της συσκευής να προσθεθούν στο συνολικό αποτύπωμα στη δεξιά στήλη του πίνακα. Έχοντας προσθέσει αυτές τις 6 ηλεκτρικές συσκευές, βλέπουμε ότι έχει ήδη αθροιστεί το αποτύπωμα που οφείλεται σε αυτές και αντιστοιχεί σε 479,93 κιλά διοξιδίου του άνθρακα το χρόνο. Το επόμενο φύλλο επεξεργασίας ονομάζεται θέρμανση και αφορά στον τρόπο θέρμανσης του καταστήματος. Εάν έχουμε θέρμανση με πετρέλαιο ή με φυσικό αέριο, πρέπει να συμπληρώσουμε στο αντίστοιχο πεδίο την ποσότητα καυσίμου που καταναλώνει το εμπορικό κατάστημα το μήνα. Εάν αντίστοιχα έχουμε κλιματιστικό, αναλόγως με την ενεργειακή κλάση συμπληρώνουμε το πλήθος και την ισχύ των εξωτερικών μονάδων κλιματισμού. Ας υποθέσουμε ότι υπάρχει μία εξωτερική μονάδα ενεργειακής κλάσης C, ισχύως 12.000 BTU. Πατώντας Enter, στη δεξιά στήλη βλέπουμε ότι το ετήσιο ανθρακικό αποτύπωμα που αντιστοιχεί στη χρήση κλιματιστικού είναι 1032,08 κιλά διοξιδίου του άνθρακα το χρόνο. Αντίστοιχα, το τέταρτο φύλλο επεξεργασίας αφορά την ψήξη του καταστήματος. Όπως και προηγουμένως, συμπληρώνουμε το πλήθος των εξωτερικών μονάδων και την ισχύ τους. Πατώντας Enter, στη δεξιά στήλη βλέπουμε το ετήσιο ανθρακικό αποτύπωμα που οφείλεται στην ψήξη του εμπορικού καταστήματος και είναι 939,55 κιλά διοξιδίου του άνθρακα το χρόνο. Προχωράμε στο πέμπτο φύλλο επεξεργασίας του Coco Tool που έχει τίτλο «Φωτισμός». Εδώ χρειάζεται να μετρήσουμε τους λαμπτήρες που υπάρχουν στο κατάστημα και να δούμε πόση είναι κοινή πυρακτώσεως και πόση είναι εξοικονόμησης ενέργειας. Επίσης, πρέπει να γνωρίζουμε τα συνολικά watt που είναι εγκατεστημένα στο κατάστημα και για τις δύο κατηγορίες. Έστω ότι έχουμε 5 λαμπτήρες πυρακτώσεως των 60 watt, δηλαδή συνολικά 300 watt. Και έστω ότι έχουμε 2 λαμπτήρες εξοικονόμησης ενέργειας των 20 watt ο καθένας, άρα συνολικά 40 watt. Πατώντας Enter, στη δεξιά στήλη βλέπουμε ότι ο φωτισμός είναι υπεύθυνος για την εκπομπή 724,39 κιλών διοξιδίου του άνθρακα το χρόνο. Το έκτο φύλλο επεξεργασίας αφορά στις μετακινήσεις του προσωπικού και των οχημάτων της επιχείρησης. Με βάση την πληροφορία που διαθέτουμε, επιλέγουμε με ποιον από τους δύο πίνακες θα δουλέψουμε. Ο πρώτος πίνακας υπολογίζει με βάση τις διανυόμενες αποστάσεις, ενώ ο δεύτερος με βάση την ποσότητα καυσίμου. Έστω ότι γνωρίζουμε καλύτερα τις διανυόμενες αποστάσεις. Ας πούμε λοιπόν ότι ο ιδιοκτήτης του εμπορικού καταστήματος διανύει 5 χιλιόμετρα με γιοταχή αυτοκίνητο που καίει βενζίνη από το σπίτι του μέχρι το κατάστημα. Άρα διανύει 10 χιλιόμετρα σε καθημερινή βάση.
Επίσης, το κατάστημα διαθέτει ένα πετρελαιοκίνητο όχημα για τη μεταφορά των εμπορευμάτων του, το οποίο διανύει απόσταση συνολικά 15 χιλιόμετρων την ημέρα. Τέλος, ένας υπάλληλος έρχεται στη δουλειά με το μετρό και η απόσταση που κάνει πήγαινε-έλα είναι 7 χιλιόμετρα. Σε αυτή την περίπτωση, το συνολικό αποτύπωμα που οφείλεται στις μετακινήσεις είναι 2.457,68 κιλά διοξιδίου του άνθρακα το χρόνο. Εάν γνωρίζουμε καλύτερα τις ποσότητες καυσίμων που καταναλώνουν τα οχήματα, τότε πάμε στο δεύτερο πίνακα και συμπληρώνουμε τα λίτρα καυσίμου που καταναλώνει κάθε όχημα το μήνα. Στο επόμενο φύλλο εισάγουμε δεδομένα για τα επαγγελματικά ταξίδια που μπορεί να πραγματοποιεί κάποιος για χάρη της επιχείρησής του. Ο πίνακας είναι αρκετά απλοποιημένος και αρκεί μόνο να συμπληρώσουμε τον αριθμό ταξιδιών που πραγματοποιούνται το χρόνο αναλόγως στο μέσο και τον προορισμό. Υποθέτουμε λοιπόν ότι πραγματοποιείται ένα επαγγελματικό ταξίδι με αεροπλάνο προς κάποια ευρωπαϊκή χώρα. Αμέσως βλέπουμε ότι το ανθρακικό αποτύπωμα που αντιστοιχεί σε αυτό είναι 460 κιλά διοξιδίου του άνθρακα σε ετήσια βάση. Στο τελευταίο φύλλο επεξεργασίας, με τίτλο «Ανθρακικό αποτύπωμα επιχείρησης», το Coco Tool αθροίζει όλες τις επιμέρους εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα από τους προηγούμενους πίνακες και εξάγει το συνολικό αποτέλεσμα. Στο παράδειγμα που δείξαμε, το ετήσιο αποτύπωμα του υποτιθέμενου εμπορικού καταστήματος ανέρχεται σε 6.093,61 κιλά ή αλλιώς σε 6 τόνους διοξιδίου του άνθρακα το χρόνο. Καλή επιτυχία!